πράγμα. Πνεύμα του πίνακα. What's that? Αν αυτός και αυτή το έκανε, έρθει στο γραφείο μου και ομολογήσου, τότε θα το συμμορήσω με επίοικια. Πώς ξέρεις εσύ, Τζος, τι στραβάδες που ξέρει. Ήταν να μιλάει σαν να ήξερε. Αν ανακαλύψουμε ποιος το έκανε, τότε η τιμωρία θα είναι πολύ αυστηρή. Όποιος γνωρίζει ποιο είναι το πνεύμα του πίνακα και δεν το λέει, θεωρείται το ίδιο ένοχος ή ένοχη. Τζος, γνωρίζει. Πρώτη και εγώ. Για να μην σε καταλαβαίνει, σημαίνει ότι φορείς μια μάσκα. Μια μάσκα που σου κρύφει το πρόσωπο. Έναν πρόσωπο που κρύβει τον πόνο. Ένας πόνος που σου σπαράσει την καρδιά σου. Ζεγαριά που δεν ξέρει κανένας. Ποιος μπορεί να είναι, ρε παιδιά. Νομίζω το Ράντι. Πού το ξέρεις? Τον τρόπο που ξεχωρεί. Απλά περιμένουμε πότε να γίνει το ματσικιόν. Πρέπει να μπορούμε για το πράγμα, ρε παιδιά. Ας συνεχίσουμε να μιλούμε, να το κάνουμε να γίνει. Μα χρειαζόμαστε λίγο να άξιο. Πού του τα ούλα μελάρε. Πολύ ξέρω το λαφώνεις εσύ. Ναι, και πού ξέρω εγώ τι είσαι εσύ. Ποιος ξέρει. Ωραία, τελευταία μέρα της τέχνης σήμερα. Εγώ νομίζω είναι Μελίσσα. Τι λες, φίλο, αποκλείεται ρε, είμαστε όλοι μέρα μαζί με η Μελίσσα. Τότε μπορεί να το κάνετε μαζί πρέπει. Πάντα! Τζόσποτα! Σπίτι! Αρέσει τι μας τώρα θα σκιάσουμε. Και πόνοι με το γεγονός ότι έμεινε. Γεια, Κέλλη. Δεν μπορεί να πεις ένα γεια. Γεια. Πώς πάμε? Καλά. Θέλεις να πάει για πίτσα μετά το σχολείο? Δεν νομίζω ότι να αρέσει στο Μάικολ. Έτσι είχα μόνο πόλε μαζί μας. Sorry, εγώ. Ποιος νομίζεις ότι το πάμε? Για ποιον μιλάς? Το πνεύμα του πίνακα. Ποιος λέει να είναι? Δεν έχω ιδέα, αλλά έκαμε μια μεγάλη χάρη. Τι εννοείς? Ακυρώθηκε το μάθημα της λογιστικής για να κάνουμε συγκέντρωση. Πρέπει να μας κάνει διαγωνισμό, δεν ξέρω τίποτα. Εγώ ξέρω ποιος είναι. Δώσ' το χαιρετίσματα μου. Ένα ρωτώ. Ποιος είναι? Υποσχέθηκα με. Λόγια είσαι. Έτσι νομίζεις. Τι πιστεύω. Έτσι νομίζεις. Τι πιστεύω. Ποιον είναι θυμωμένος? Ποιος είναι ο αποσπασμένος που πήγε και έγραψε πάνω στον πίνακα? Δεν είπε ακόμα. Αλλά σαν τον Άι Βασίλη. Κάνει λίστα και ελέγχεται δυο φορές για να μην κάνει λάθη. Με τα λίστα. Λίστα των ονομάτων που είναι γράψιμα στις σφαίρες. Κάθε σφαίρα έχει το όνομα ενός αποσπασμένου παππούς. Και γιατί να σου το πιέσει να το βράδυ το πίνακα? Επειδή είμαστε φίλοι. Δεν μου χανείς. Έτσι νομίζεις. Τι πιστεύω. Κάνεις λάθος. Ποιος είναι καλό? Υποσχέθηκα με. Δεν ήξερε τι αυτό. Ας σου πω. Υποσχέθαμε να το πεις. Έστερο. Υπόσχεσαι. Υπόσχου. Για στολό σου. Δύο τον. Αν πεν ποιος είναι. Ένα συγχωρητό. Σε εκτός που μένει. Πεν ποιος είναι. Στέκεται μπροστά σου. Εσύ. Το πνεύμα του πίνακα. Άντε ρε Τζος, παρέτα μας. Ελάτε, άσε και αμέ, κάρα, ποιος ζεις. Έχει ένα δολοφόνο ανάμεσα μας, λέει. Αναρωτιέσαι ποιος εμπούνε. Τζος, μπορώ να σου ζητήσω παρακαλώ. Κάθισε. Έχεις κάτι να μου πεις, Τζος? Όχι, κυρία, νομίζω. Είσαι σίγουρος? Αν είναι κυρία, ωραίο μαλλί. Κάτι άλλο που θέλεις να μου πεις? Ναι, κυρία, έχει κάτι. Ωραία, ακούω. Ευχόμαστε πραγματικά, κυρία, να πιάσετε το ψυχοπαθή πρόξημα στον πίνακα. Αλήθεια? Ναι, κυρία. Φίλο Σταυρό. Να νιώθουμε πολλά πιο ασφαλή. Ξέρουμε σίγουρα, Τζος, ότι το πνεύμα του πίνακα
Είσαι εσύ. Θέλεις να ομολογήσεις? Δεν μπορείς, κυρία. Ήμουν στη γυμναστική και κυρία. Ο καθηγητής της γυμναστικής σου είπε πως κλείσει του αλλού και έκανες πάρα πολλή ώρα. Δεν είπε να βοήθησε τίποτε. Κάποιος σε κάρφωσε, Τζος. Ποιος? Εσύ ο ίδιος μόνος σου. Μα δεν μπορείς, κυρία. Συγκρίναμε το γραφικό πλατό του πνεύματος του πίνακα με το τελευταίο σου γραπτό. Ταιριάζουν απόλυτα. Εκεί δεν είπα στο ίδιο. Σωστά. Θέλεις να ομολογήσεις, Τζος? Δεν θα ομολογήσω τίποτε. Είναι τραγικό όταν ένα παιδί σαν και εσένα, με τόσα χαρίσματα, καταστρέφει τα πάντα με μια ανοησία. Δεν καταλαβαίνω το λόγο. Ξέρεις ότι το σχολείο μας δεν ανέχεται την παραμικρή βία, αλλά ούτε την απλή βία. Δεν έχω άλλη επιλογή, Τζος. Θα πρέπει να σε αποκαλώ για όλον τον χρόνο. Μα να μείνω ιδιαία, κυρία. Έτσι το πράγμα που γράφει στον πίνακα. Όχι. Αν κάνεις κάποια μαθήματα το καλοκαίρι. Με μαθήματα είναι να πάω με τίποτε. Ακούσετε! Ό,τι σου να γίνει, γεια μου, θα πάει στον ιστρό το καλοκαίρι να τέλειωσε. Αμά, την Ελλάδα να βάζω στο πύρουλο και έλεγχο μέσα στην παραλία. Τώρα πρέπει να σκεφτείς, γεια μου, πριν να γράψεις πάνω στον πίνακα. Και είσαι τιμωρημένος, παιδί μου, που γράψεις μας στον πίνακα. Για βάζω καιρό. Για ούλο με καλώς έρθει, φυσικά. Και θα πω κοινή. Έτσι για γιος είναι την στην υπόσχεσή σου και πιάνεις το πλομπί σου. Πάνω από το πτώμα. Άντε, Τζος, με άλλες πελάρες. Τώρα, και να ήταν όλα πεντάρες. Ούλοι σας. Αποβολή. Φροντισία το καλοκαίρι. Κάναμε από τη ομάδα της μάπας. Τώρα πιάνουμε και το όπλο. Είμαι ο Ζαμέ. Ο Ζαμέ! Ρέμισε, γεια μου. Πού είναι το όπλο μου? Εγκλειδωμένο για μένα να αλλάξεις συμπεριφορά, έλα να το πουλήσω. Τζος, με συνοχθηνευτείς τα πράγματα κι άλλο. Μισό σας. Μισό σας το σκιό. Εύχομαι να πεθάνετε απλά στον λόγο σας. Σταμάτα να μας συμπεριφέρεσαι με τον τρόπο. Πήγαινε επιδράση στο μάτι σου. Όχι, έπα! Γιατί θέλετε να πιάσετε κάτι που μένα που τόσο σημαντικό. Αλλιώσαμε σε λάθος. Προσπαθήσαμε να σου δώσουμε μια καλή ζωή, αλλά το μόνο που καταφέραμε ήταν να είπαμε νουλά σου τα χαρτιά. Πού είναι το όπλο μου? Εγκλειδωμένο για μένα να αλλάξεις συμπεριφορά, έλα να το πουλήσουμε. Τζος, ήρθαμε να βρω ψυχολόγο. Αποβολή. Φροντιστείτε το καλοκαίρι. Χωρίς όπλο. Χωρίς φίλους. Ψυχοπλάκωμα. Η ζωή μου ετέγιωσε. Ετέγιωσε. Πώς είσαι, Τζος? Δεν μπορεί να είναι. Άμα με φέρνουν να ζω στο ψυχολόγο. Δεν θα ήθελες να λύσεις τα προβλήματα σου? Προβλήματα. Ποιος σου λέει ότι έχω προβλήματα? Γιατί δεν θέλεις να μου πεις? Αφού δεν έχω προβλήματα, τι να σου πω. Δεν μίλησα με κάποιο άτομο από το σχολείο σου. Με ποιους? Προπονητής σου όμως είσαι σωματικό πνεύμα. Μπορεί να σας αρέσει κάποιος στον